Hi! Λοιπόν, πρώτο vlog ever. Έχω να πω ότι είμαι πάρα πολύ άβολη. Μπροστά στην κάμερα συνήθως είμαι πίσω από αυτή, τραβάω κόσμο, δεν με τραβάω. Και όταν με τραβάω δεν μιλάω σίγουρα, γιατί πρώτον δεν μου αρέσει η φωνή μου και δεύτερον είμαι άβολο παιδί, τι να κάνω. Οπότε, λοιπόν, τώρα θα κάνουμε και το πρώτο vlog ουσιαστικά δοκιμαστικό κατά κύριο λόγο, γιατί πρώτον δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει αυτή την κάμερα, οπότε δεν ξέρω πώς ακριβώς να τη λειτουργήσω 100%. Και θα χρησιμοποιήσω και επιτέλους το μικροφωνάκι που έχω πάρει πριν 6 μήνες και το έχω χρησιμοποιήσει 3 φορές στο σύνολο σχεδόν. Οπότε πάμε mall να βρούμε μπλουζάκι για τη φούστα και τα παπούτσια που θα βάλω, δεν ξέρω ακόμη τι. Σε όσους έχω δείξει τη φούστα μου έχουν πει ότι είναι kids, το ξέρω ότι είναι kids, μου αρέσει πάρα πολύ παρόλα αυτά, τη θεωρώ πάρα πολύ καλοκαιρινή. Θεωρώ ότι άμα βγει σε bar club δεν θα φαίνεται τόσο πολύ, γιατί είναι γεμάτο μες στις πουλιές. Αυτό, οπότε πάμε, έχουμε αργήσει, μπορεί και να με σκοτώσει ο κολλητός. Όπως το προέβλεψα, έβγαλα το ηχείο, δεν ξέρω κατά πόσο ακούγομαι, το μικρόφωνο, δεν ξέρω κατά πόσο ακούγομαι. Νιώθω ότι αυτά τα γυαλιά πλέον δεν μου πάνε εντωμεταξύ. Είμαι σε ένα υπέροχο πλάνο εδώ πέρα με τη βουκαμβίλια. Φαίνω. Και περιμένω το ταξί. Παιδιά, γιατί είναι τόσο δύσκολο να βρεις ταξί στην πλέον, τι συμβαίνει. Και είμαι σίγουρη ότι δεν επιτρέπεται να βρίζω, αλλά τι να κάνω. 4 λεπτά λέει ο κύριος Κρίστο. 4 λεπτά. Άντε ρε αδερφέ. Φαίνεται ότι έχω τεράστιο κούτελο. Ενδιαφέρον. Το περίεργο. Έχω ένας μπάμπουρας. Στο παρέ το ανοίγεις, Εύα, εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελεύθερα, τίποτα ακόμα. Γενικά το social anxiety μου είναι σε άλλα επίπεδα. Περιμένουμε Άλεξ να έρθει για να... δεν ξέρω, νιώθω ότι θα βρεθώ στο τσίλι καφενείο. Πώς το κάνω αυτό το πράγμα, μπορείτε να μου πείτε. Girls, I'm stressed. Επίσης ζαλίζομαι και θα με ξεράσω, δεν ξέρω αυτό ότι δεν έχω φάει ή το γεγονός ότι έχω πάρει χάπια και βιταμίνες και τέτοια και με ενοχλούν. Η δίβα έφτασε. Είναι τόσο μικρή. Ναι. Τι κάνεις? Υπομονή. Του. Εσύ. Θα βάλεις μικρόφωνο. Όχι. Όχι. Πώς θα ακούγεσαι? Γιατί πρέπει να ακούγομαι. Δεν πρέπει να ακούγεσαι. Κάνουμε vlogging. Πού θα πάμε πρώτα, πρέπει να μου πεις? Να μπούμε Ταρανόβα. Δεν θα ξεκινήσουμε από τα σίγουρα. Τα οποία είναι... Ζάρα. Εγώ δεν βρήκα τίποτα Ζάρα, αλλά πάμε. Αμπήκε. Χθες. Ήρθα και χθες. Είμαι 3 μέρες συνεχόμενα για ψώνια. Α, ξέρεις που μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι από εκεί, σε αυτά εκεί. Vlogging με personality crisis. Α, εδώ είναι. Γιατί μόνιμη crisis. Μόνιμη crisis. Κρυσάρα. Μαλάκα, αυτό είναι πολύ μικρή. Τι είναι μακρύ. Σε extra small, περίμενε ρε Θεό. Για όλα τα γούστα, vlog για όλα τα γούστα. Να, extra small, πάμε να το δοκιμάσω, να στο δείξω. Δείξουμε το grinder του, Δεν έχω. το tinder του. Έστω. Αλεξάκο, πώς το έχεις? Αλεξάκος, τι λες. Δεν ξέρω, σου βγάλα δικό μου username. Δεν ξέρω. Χρυσοδότη. Το είχα. Είναι τα C, είναι Crisis Crisis. Chrome. Λοιπόν, πώς το βάζεις αυτό? 7. 7 αυστηρό. Οπότε το κρατάμε σαν ιδέα, γιατί εμένα μου αρέσει. Σαν επιλογή. Πάω να αλλάξω. Ναι, και πάμε πέσκα. Πέσκα. Αν είναι ανοιχτά. Και κάτι να πιούμε. Αλκοόλ. Μαργαρίτα. Περιμένοντας την personality crisis να αλλάξει και προσπαθώ να μάθω την κάμερα. Και μας έχει κάνει sponsor η Aperol και σκάμε σε μαγαζιά. Με κάνει sponsor η Aperol Spritz. Το έχω ζητήσει και εγώ στις διακοπές μου πέρυσι δεν με έκανα. Κάτι θα κάνω με σένα τέλος πάντων. Οπότε Aperol sponsor me.
Χάνα Μοντάνα, αλήθεια. Mood. Ζω. Mood. Εγώ ζω για αυτή. Τέλεια. Εξίσου mood. Γεια. Έτσι νιώθω. Βέβαια αυτό είναι και πιο... Δεν μπορώ να το βάλω και πιο κάθε μέρα. Αυτό το λιώσω δηλαδή το καλοκαίρι. Ωραία. Κάτι στα κορίτσια φώτο. Με break για βρωμιά. Σου δεν ξέρω τι Βασικά είναι λέτε. μόνο για vlog, δεν είναι για shopping. Κουράστηκα, δεν είμαι για αυτή τη ζωή. Δεν είμαι για τη ζωή του vlogger, τα παρατάω. Πάρτε και την κάμερα, πάρτε τα όλα, δεν μπορώ. Βρήκα μπλουζάκι, δοκίμασα 4 διαφορετικά. Έχουμε βγάλει βίντεο μόνο τα 2. Εδώ. Σαν τις θείες. Εμάς μην μαγνητοσκοπούμε. Ευχαριστώ. Το ξέρω εγώ. Μπορεί και να σβάσει το δόντι μου. Όντως. Όντως. Το ίδιο. Όχι. Είναι πιο ωραίο το fresh. Ναι. Βίβες μωρή, ο Χριστός και η Παναγία. Απερόλα με την οικοσχέλα. Εννοείται ότι δεν μείναμε μόνο στα ρούχα και πήγαμε και τζάμπο και πήγαμε πάλι ξοδέψαμε λεφτά. Αυτά. Τι λένε, thanks for watching. Φιλιά θα πω, φιλιά.